Ας δούμε τώρα την ίδια με ένα διαλυτικό το οποίο δουλεύει με το συγκεκριμένο χρώμα. Το βάλουμε εδώ. Βάζουμε μια ποσότητα. Σπάταλε. Και παίρνουμε ένα διαλυτικό όπως αυτό εδώ. Είναι άοσμο, δεν περιέχει νόπνευμα, δεν περιέχει πετρελαϊκής βάσης διαλύτες και δεν το βγάζει το μυαλό ότι μπορεί να είναι και σκέτο νερό. Ιταλοί είναι αυτοί, ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, βάζουμε μια ποσότητα. Και ανακατεύουμε. Εδώ μπορούμε να δούμε ότι το χρώμα μας ανακατεύτηκε τέλεια. Έχει σωστή υφή και σύνθεση που θέλουμε και μπορεί να χρησιμοποιηθεί πολύ καλά. Δεν υπήρξε καμία παρενέργεια. Μπορείτε να το δείτε κιόλας. Έτσι. Ναι, το δείτε ακόμα καλύτερα. Το χρώμα έχει αραιωθεί σωστά, δεν έχει κόψει και είναι πάρα πολύ ωραίο. Ακόμα και με νερό να το έχουμε αραιώσει το συγκεκριμένο χρώμα θα είχαμε πάρει αυτό το αποτέλεσμα. Οπότε είδαμε και έναν τρόπο να τσεκάρουμε πολύ εύκολα το τι διαλυτικό μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε με κάθε χρώμα. Δοκιμή είναι πολύ εύκολη και μπορούμε να βγάλουμε πολύ ασφαλή συμπεράσματα, έτσι, ώστε να μην έχουμε δυσάρεστες εκπλήξεις. Να ξέρετε πάντως ότι ένα διαλυτικό για όλες, που να συμπεριφέρεται σωστά σε όλες τις μάρκες χρωμάτων δεν υπάρχει, οπότε θα αναγκαστούμε δηλαδή να έχουμε 3, 4, 5 διαλυτικά ώστε να έχουμε ένα σωστό φινίρισμα αν χρησιμοποιούμε διάφορες μάρκες χρωμάτων. Ένα άλλο θέμα που καμιά φορά απασχολεί είναι το ποια χρώματα μπορούν να ανακατευτούν μεταξύ τους. Αφού είδαμε τώρα πώς μπορούμε να τσεκάρουμε ποιο χρώμα δουλεύει με ποιο διαλυτικό, ένας απλός κανόνας για το ποιο χρώμα μπορεί να ανακατευτεί με ποιο, φυσικά δεν μπορούν να ανακατευτούν ακριλικά με σμάλτα και το αντίθετο, είναι ότι τα χρώματα που μπορούν να ανακατευτούν μεταξύ τους είναι αυτά που δουλεύουν με τον ίδιο διαλύτη. Δηλαδή, το γκάντζε με το ταμίγια που δουλεύουν με τα ίδια διαλυτικά μπορούν να ανακατευτούν μεταξύ τους. Το γκάντζε με το βαγέχο δεν ανακατεύονται. Δεν υπάρχει περίπτωση να ανακατευτούν, θα διαχωριστούν κάποια στιγμή είτε μέσα στον αερογράφο είτε μέσα στο μπουκαλάκι. Οπότε δοκιμάζοντας δύο χρώματα αν δουλεύουν με τον ίδιο διαλύτη, μπορούμε να δούμε αν μπορούν να ανακατευτούν και μεταξύ τους. Εμπειρικά μπορώ να πω ότι από τα Enamel όλα μπορούν να ανακατευτούν με όλα. Δηλαδή μπορούμε να ανακατέψουμε Hambron με Molac, με Model Master, με μια μικρή μόνο επιφύλαξη όσον αφορά τα σμάλτα της Revel, που όμως και αυτά μπορούν να ανακατευτούν με τις υπόλοιπες εταιρείες, αυτά να μην χρησιμοποιήσουμε White Spirit, γιατί όπως είπαμε δεν τα διαλύει καλά. Αν χρησιμοποιούμε Lacquer Thinner εμπορίου, μπορούμε να ανακατέψουμε τα Revel με οτιδήποτε άλλο σμάλτο υπάρχει στην ελληνική αγορά και να έχουμε ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Στα ακριλικά μπορούμε να ανακατέψουμε παρόμοια όπως είπαμε χρώματα, όπως γκάντζε με τα μύγια, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μπορούμε να ανακατέψουμε extra acrylics με ακριλικό Model Master, με παρόμοια σύνθεση. Μπορούμε να ανακατέψουμε βαγέχο με Citadel. Αυτά που καλό είναι να μην τα ανακατέψουμε, ας πούμε να μην καταφύγουμε σε τέτοιες λύσεις, είναι τα Life Color γιατί είναι τα πιο μυστήρια απ' όλα ως τώρα όσον αφορά τη διάλυσή τους και ίσως έχουμε πρόβλημα συμβατότητας. Τελευταίο είδος χρωμάτων που είναι τα βερνίκια. Βερνίκια φυσικά υπάρχουν πάλι σε τρεις τύπους. Υπάρχουν τα Enamel, υπάρχουν στις γκάμες όλων των εταιρείων που παράγουν Enamel όπως Hambron, Molac, Revel, Model Master. Υπάρχουν τα ακριλικά όπως είναι τα ταμίγια, τα Extra Acrylics και τα Model Master.
Και υπάρχουν και κάποια και τα Winsor & Newton που είναι αρκετά καλά και αυτά, και υπάρχουν και κάποια βερνίκια όπως είναι το Dull Coat ή το αντίστοιχο Gloss της Model Master και το Matte Coat, τα οποία ενώ υποτίθεται ότι μπορούν να διαλυθούν με White Spirit, έχουν μια τάση να συμπεριφέρονται πολύ καλύτερα όταν θα διαλυθούν με Lacquer Thinner, ειδικά το Dull Coat. Ξεκινήσουμε από το Dull Coat. Το Dull Coat είναι ένα κλασικό βερνίκι, κυκλοφορεί πάρα πολλά χρόνια στο εξωτερικό. Είναι το απόλυτο ματ. Πραγματικά, δηλαδή βγάζει μια υφή τόσο ματ που είναι σαν του κόχαρτο. Βρωμάει πάρα πολύ. Έχει μια ελαφριά κίτρινη απόχρωση όπως βλέπετε, αλλά ειδικά για άρματα, αν θέλουμε το απόλυτο ματ και αντέχουμε τη βρώμα, διαλυμένο με Lacquer Thinner εμπορίου μπορεί να βγάλει πραγματικά το απόλυτο ματ. Πολύ κοντά είναι και το Matte Coat της Humbrol, το οποίο και αυτό μυρίζει βέβαια και, δεν έχει και το πρόβλημα της κυτρινίλας. Είναι και αυτό πολύ matte και στεγνώνει και αυτό πολύ γρήγορα. Τώρα από τα ακριλικά της Model Master είναι πάρα πολύ καλά, ειδικά το σατινέ της και το gloss, τα οποία προσφέρουν μια πολύ όμορφη υφή στο μοντέλο, χωρίς να είναι ούτε υπερβολικά gloss στην περίπτωση του gloss, ούτε να είναι ευαίσθητα. Είναι πολύ ανθεκτικά βερνίκια όταν στεγνώσουν και προσωπικά είναι αυτά που χρησιμοποιώ περισσότερο. Έχουμε τη σταμίγια, τα οποία όπως βλέπουμε είναι εντελώς διάφανα, αντίθετα από τα υπόλοιπα βερνίκια που είναι γαλακτερά και έχουν πάρα πολύ καλή gloss απόχρωση. Δεν έχουν όμως matte, έχουν μόνο το flat base, το οποίο είναι υλικό που προσθέτουμε είτε στο βερνίκι είτε στο χρώμα ώστε να κόψει τη γυαλάδα. Όσο έχουμε με τα ακριλικά βερνίκια είναι ότι καλό είναι να μην τα αραιώνουμε με διαλυτικά όπως Ajax και ενόπνευμα, αλλά να προτιμούμε κάποιο πόνιμο διαλυτικό κατά προτίμηση της εταιρείας που παράγει το βερνίκι, γιατί υπάρχει περίπτωση να μας κάνει ασπρίλες πάνω στο μοντέλο και να πάει στράφη όλη η δουλειά που έχουμε κάνει ως τώρα.